Φανταστείτε ένα αυτόνομο όχημα που παράγει την ενέργεια που καταναλώνει. Φανταστείτε μια ελεύθερη, δωρεάν μετακίνηση με πραγματικά μηδενικές εκπομπές. Φανταστείτε υγιείς ανθρώπους, πράσινες πόλεις και καθαρό περιβάλλον. Αυτό είναι το Sunyclist. Δεν πρόκειται για ένα μικρό όχημα, αλλά για μια μεγάλη ιδέα. Δημιουργούμε νέες θέσεις εργασίας. Εξοικονομούμε τόνους διοξειδίου του άνθρακα και εκατομμύρια ευρώ από τα εισαγόμενα καύσιμα. Συμβάλλουμε καθοριστικά στην προώθηση της βιώσιμης κινητικότητας και στην τεχνική πρόοδο της κοινωνίας. Αυτό που χρειαζόμαστε τώρα είναι η δική σας υποστήριξη για να κάνουμε το Sunyclist πραγματικά υπέροχο και να το φέρουμε στην παραγωγή.